Καταρχάς, θέλω να σας χαιρετήσω και να ευχαριστήσω που δείξατε ευαισθησία για ένα θέμα που τελικά δεν αφορά λίγους, αφορά τους πάντες. Και όταν λέω τους πάντες, δεν περιορίζομαι στην Ελλάδα. Έχει πέσει την αντίληψή μου ότι η ιστορία των βασανιστήριων δεν είναι υπόθεση κάποιου λαού, είναι υπόθεση όλων των λαών. Υπάρχουν εγχειρίδια που ακολουθούν οι αστυνομικοί, υπάρχει λογική, υπάρχει υπόβαθρο κάτω από αυτό που θέλουν να πετύχουν και δεν είναι μόνο ελληνικό. Θα επιθυμούσα πριν σας πω την ιστορία που είναι γνωστή πλέον των παιδιών, να πω ότι αν αυτή η κίνηση σταματήσει εδώ, θα είναι ήδη αποτυχημένη. Πρέπει να εξαπλωθεί σε όλη τη γη, όχι στην Ευρώπη, σε όλη τη γη. Στην Κίνα βασανίζονται. Στην Ιταλία βασανίζονται. Στη Γαλλία βασανίζονται. Αρκεί να βρεθεί κάποιος να το εμφανίσει αυτό. Επομένως, πρέπει εμείς σαν απάντηση στην παγκοσμιοποίηση, τη γνωστή που έκαναν αυτοί, να κάνουν μια παγκοσμιοποίηση που θα είναι αντίθετη στο βασανισμό των ανθρώπων, που θα προβάλλει τη δημοκρατία, η οποία δεν υπάρχει πουθενά. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ένας άνθρωπος λογικός στη γη που να πει ότι να, σε αυτό το κράτος υπάρχει δημοκρατία. Η δημοκρατία δεν υπάρχει. Υπάρχει ολιγαρχία η οποία χρησιμοποιεί συγκεκριμένους τρόπους για να επιβληθεί και να έχει αυτά που επιθυμεί. Αυτά σαν ένα μικρό πρόλογο. Όσον αφορά τα παιδιά που βασανίστηκαν, τα ίδια προσπαθούν να απαξιώσουν αυτό που τους συνέβη. Δεν θέλουν να θυματοποιηθούν. Δεν θέλουν να αναφερθούμε μόνο σε αυτούς. Σήμερα που έτυχε να μιλήσω το πρωί με το γιο μου στο τηλέφωνο, μου λέει πατέρα, δεν είμαστε εμείς, είναι οι τσιγκάνοι, είναι οι φτωχοί, είναι οι ανήμποροι, όλοι αυτοί που δεν έχουν, λέει, μικρόφωνο στο χέρι τους. Εσείς, μου λέει, και εμείς έχουμε ένα πλεονέκτημα αυτή τη στιγμή ότι μπορούμε κάτι να πούμε. Αυτοί δεν μπορούν και είναι οι πιο βασανισμένοι, λέει, από όλους. Αν μπείτε, λέμε, στις φυλακές, θα σας μιλήσει και ο φίλος μετά εδώ που έχει ιδία αν πήραν, θα δείτε πράγματα που δεν ακούγονται έξω και είναι πολλές φορές χειρότερα από αυτά που είδαμε στις τηλεοράσεις και στις εφημερίδες. Λοιπόν, η ομάδα αυτή που ανήκει και ο γιος μου είναι μια ομάδα αναρχικών. Πιστεύουν στην απαλωτρίωση των κεφαλαίων των τραπεζών. Άλλοι μπορούν να το ερμηνεύσουν αλλιώς αυτό. Όπως θέλουν, δεν μας ενδιαφέρει. Αποφάσισαν λοιπόν για ανάγκες που έχει το κίνημά τους να απαλωτριώσουν κάποια χρήματα από τράπεζες και τα λοιπά. Φαίνεται πως η τύχη δεν ήταν με το μέρος τους και συνελήφθησαν. Όταν συνελήφθησαν δεν έφεραν αντίσταση. Είχαν μέσα στο αυτοκίνητο ένα γιατρό. Περιμένουμε να δείξει το ύψος του, λέγοντας τα πραγματικά γεγονότα. Μάλιστα αυτός είχε κάποια χρήματα μαζί του για να πληρώσει, ξέρω εγώ, νίκη, γιατί ήθελε να πληρώσει γύρω στις 15-16.000 ευρώ. Και άνοιξε το πορτοφόλι του στο γιο μου και λέει πάρτε και αυτά και αφήστε με ελεύθερο. Και του είπε, το απάντησε ο γιος μου, ότι δεν με ενδιαφέρουν τα δικά σου τα λεφτά. Μας ενδιαφέρουν τα λεφτά που είναι ασφαλισμένα και είναι της τράπεζας. Και πίσω σου υπάρχουν δύο τσάντες γεμάτες λεφτά. Όταν μας πιάσουν, άμα θες πάρτα και φύγε. Αυτά του είπε μέσα στο αυτοκίνητο. Είναι πραγματικότητα, τον πιστεύω απόλυτα, όχι επειδή είναι γιος μου, επειδή είναι άντρας. Και δεν θέλω να κάνω σεξιστική αυτή τώρα, έτσι. Γιατί βλέπω πολλές γυναίκες εδώ πέρα. Είναι παλικάρι πρώτα. Λοιπόν, σε λίγη ώρα τους πιάσανε. Δεν έφεραν αντίσταση. Ο γιος μου φώναξε μέσα από το αυτοκίνητο «Τελειώσαμε, τελειώσαμε». Ακούγεται σε ένα βίντεο αυτό. Παρ' όλα αυτά τους έπιασαν, τους έβαλαν χειροπέδες πίσω, διαφορά το πίσω από το μπρος.
Τους πέταξαν κάτω, τους χτύπησαν λίγο εκεί, επί τόπου, όχι όμως πολύ. Τους πήραν, τους πήγαν στο αστυνομικό τμήμα της Βερίας και εκεί άρχισαν να τους χτυπάνε. Χαστούκια, κλωτσές, μπουνιές, δεμένους. Σε κάποια στιγμή ο διοικητής λέει σε αυτούς που τους χτύπαγαν, λέει τι εδώ, λέει μπροστά μου, τους χτυπάτε, πάρτε τους και πηγαίνετε τους μέσα στα δωμάτια. Και τους πήγαν σε άλλα δωμάτια απομονωμένα, δεμένοι με τις χειροπέδες πίσω, τους γονάτισαν, τους βάλαν στο γιο μου τώρα από εδώ και πέρα, δεν ξέρω στα άλλα παιδιά τι έγινε, του έβαλαν κουκούλα και άρχισαν να τον χτυπάνε γροθιές, λέγοντάς του ότι ήρθατε εσείς οι μάγκες από την Αθήνα να μας κλέψετε, λέει εδώ, θα δείτε πώς κάνουνε, και είπαν τα σχετικά κοσμητικά εκεί πέρα και μάγκικα, πώς κάνουν οι αστυνομικοί της επαρχίας. Τους χτυπούσανε περίπου επί 4 ώρες. Με εναλλαγή. Μάλιστα σε κάποια στιγμή, θυμόταν ο κιός μου και μου το είπε και το έχω ανακοινώσει και εγώ αυτό το πράγμα, ότι κάποιος από αυτούς που τον χτύπαγε λέει «Έλα Νίκο, η σειρά σου». Επομένως, ένας από αυτούς που τον χτύπαγε είναι Νίκος. Μάθαμε ότι είναι 2 με το όνομα Νίκος σε αυτό το τμήμα. Δηλαδή υπάρχει μια μαρτυρία ότι ένας από αυτούς τους 2 σίγουρα τον χτύπαγε. Γιατί μπορεί άλλος να πίνε καφέ, να μην ήταν. Μπορεί να ήταν σε κάποιον άλλον. Όμως σίγουρα ένας Νίκος τον χτύπαγε. Υπάρχει μια μαρτυρία του γιού μου σε αυτό το θέμα. Τους χτυπούσαν συνέχεια επί τις 4 ώρες και στο τέλος όταν σταμάτησαν, κουράστηκαν και σταμάτησαν, αυτό που γινόταν και στη Χούντα δηλαδή. Οι χουντικοί που βασάνιζαν εδώ σε αυτό το χώρο σταμάταγαν να χτυπούν όταν κουράζονταν. Τους άφησαν, σηκώθηκαν στα πόδια τους και τα λοιπά και λέει ένας αστυνομικός στο γιο μου, του λέει άμα θες πήγαινε να πληθείς, λέει, στην τουαλέτα, του έβγαλε τις χειροπέδες, αλλά μην τρομάξεις με αυτό που θα δεις. Πήγε ο γιος μου, πλήθηκε, είδε το τι έχει συμβεί, είχε στο μεγάλο πολλές κακώσεις στο πρόσωπο, κυρίως στο πρόσωπο, κυρίως στην αριστερή πλευρά. Το λέω αυτό γιατί σχολιάστηκε ότι αυτός που τον χτύπαγε ήταν δεξιόχειρας. Ίσως να είναι και αυτό ένα στοιχείο. Και από εκεί και πέρα έμειναν δεμένοι, κοιμήθηκαν δεμένοι, μεταφέρθηκαν δεμένοι στη Γάδα, κοιμήθηκαν δεμένοι στη Γάδα με χειροπέδες. Και όταν εμείς πήγαμε τώρα να κάνω μια παρένθεση εδώ, αυτά έγιναν Παρασκευή μεσημέρι μέχρι απόγευμα. Το βράδυ που γύρισα εγώ στο σπίτι, η κόρη μου με ένα φίλο των παιδιών ήθελαν να πάνε να πάρουν σουβλάκια και βγαίνοντας από το σπίτι γύρω στις 11.30-12, σε αυτό δεν είμαι πολύ σαφής, δεν μπορώ να είμαι πολύ σαφής, περίπου στις 12 βγαίνοντας έξω από το σπίτι μας και μέσα στην πιλωτή που πάνε να πει σε ιδιωτικό χώρο, έπεσαν επάνω τους 10 κουκουλοφόροι ανώπλοι, τους πέταξαν στο έδαφος, τους πέρασαν χειροπέδες στην πλάτη και γονάτισαν στην πλάτη τους επάνω. Σημειωτέων υπήρχε μαζί τους και μία γυναίκα, όμως την κόρη μου την είχε πετάξει κάτω άντρας και ήταν γονατιστός άντρας στην πλάτη της. Εγώ άκουσα τη φασαρία, κατέβηκα κάτω και τρελάθηκα βλέποντας μπροστά από αυτό το θέαμα. Τους λέω, ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ πέρα, λέει ασφάλεια, λέει μην ανησυχείτε. Τι να μην ανησυχώ, λέω, την κόρη μου τρεις πέτα. Ναι. Την κόρη μου λέει τον έχει πεταμένη κάτω και έχει γονατίσει το γομάρι επάνω. Και λέει σήκω σήκω και τη σήκωσαν εκείνη τη στιγμή και την έπιασε μια κοπέλα. Ασφαλίτησε κι αυτή. Χωρίς ένταλμα, χωρίς εισαγγελέα. Αυτή είναι η μεσαία μου κόρη. Η οποία είχε τραλαθεί. Μπαμπά μου λέει τι γίνεται. Ούτε εγώ ξέρω τι γίνεται. Λέει βρες δικηγόρο. Και προσπαθήσαμε να βρούμε δικηγόρο. Εν πάση περιπτώσει έγινε αυτό το πράγμα. Η κυρία Άννη Παπαρούσου επικοινωνήσαμε μαζί της 1.30 ώρα το βράδυ και αυτή με τη Γαδά μετά και τελικά στη Γαδά
ούτε καν αναφέρεται το όνομά της ότι έχει συλληφθεί. Ο γιος μου τώρα την άλλη μέρα, το έκανα αυτό σε παρένθεση, γιατί ήταν την ίδια μέρα που συνελήφθη ο γιος μου, ήρθαν και συλλέγωνα την κόρη και ένα φίλο. Την άλλη μέρα το πρωί ήρθανε στο σπίτι για έρευνα. Άλλα 10 άτομα. Τότε περίπου στις 10 το πρωί ήρθε και η κόρη μου και μου λέει τι γίνεται, μου λέει τελικά. Την άφησαν από τη Γάδα, προσπαθούσαν να την πάρουν διάφορες πληροφορίες, που είναι ο αδερφός σου, που είναι, λέει, και τα λοιπά. Αυτά τα γνωστές μόνιμες ερωτήσεις. Εν τω μεταξύ, αυτό που μου περιέγραψε η κόρη μου και θέλω να το πω για να το βγάλω από πάνω μου, γιατί νιώθω λίγη αηδία δηλαδή. Ήταν μια κυρία εκεί πέρα, σε εισαγωγικά, ξανθιά ασφαλίτισσα, η οποία με πολύ μάγκικο ύφος έλεγε στην κόρη μου: «Έλα, πέσα στα αφεντικό, κοπέλα μου. Πέσα στα αφεντικό, αφού άμα φέρεις, λέει, αντίσταση στο αφεντικό, ξέρεις, έχει κι άλλες μεθόδους. Το αφεντικό». Δηλαδή, άμα βλέπουν σε δίκες υπηρεσίες και μιλάει για αφεντικά και μαγγίζουν, μάλλον έχουμε χάσει κάποιο μέρος από το παιχνίδι. Δεν υπάρχει σοβαρότητα δηλαδή. Δεν υπάρχει σοβαρότητα να αντιμετωπίσουν αυτά που τους έχουν ανατεθεί από την κοινωνία. Πρέπει να τελειώσω. Να κλείσω. Να τα κλείσω όλα τώρα. Και τις πόρτες και τα παράθυρα. Λοιπόν, τι να σας πω. Να το κλείσω. Επομένως, ο γιος μου δεν θέλει να θυματοποιηθεί, δεν θέλει να είναι μόνο τα δικά του τα ονόματα, αφορά όλους τους βασανιζόμενους στις φυλακές και αφορά και όλους τους βασανιζόμενους σε όλη τη γη. Αν αυτό μπορέσουμε να το ξαπλώσουμε, να φύγουν τα εγχειρίδια, θα μου πείτε να φύγουν τα εγχειρίδια, θα σταματήσουν και τα μπουκράιμ και τα άλλα. Και το, πώς το λένε, τον κοντανά μου. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εκεί θα πρέπει να πέσει η προσπάθειά μας. Την αγάπη μου και ευχαριστώ.